χάρη στις πλάτες του τις χάλκινες, πήγε με θεά και έσπηρε τη Μαία. Και στη Μαία έσπηρε ο Δίας ο Μέγιστος και γεννήθηκα εγώ, ο Ερμής, ο αγγελιοφόρος, να υπηρετώ τους θεούς. Και ήρθα στους ελφούς εδώ, στον αμφαλό της γης, όπου χρησμοδοτεί ο Φίβος και ορίζει το θνητόν, τα όντα και τα μέλλοντα. Υπάρχει πόλη ένδοξη της θεάς Παλάδας, η Αθήνα, όπου την κόρη του Ερεχθέα, την Κρέουσα, την κοιμήθηκε ο Φίβος με τη βία στη βραχοσπηλιά, μεγάλες πέτρες που τη λένε. Και κρυφά από τον πατέρα της εκοιμώνησε η Κρέουσα, κατά θέληση του Φίβου. Και όταν με τον καιρό γέννησε η Κρέουσα, το πήρε το βρέφος της κρυφά και στην ίδια τη σπηλιά που την πήρε ο Φίβος, το άφησε να πεθάνει, σε πλεκτό καλάθι μέσα, τον ώμο τον παλιό, τον Εριχθόνιο κρατώντας. Κι όσα στολίδια είχε η Κρέουσα, τα βάλε στο βρέφος, στο καλάθι και τα άφησε στη σπηλιά, κι ας πεθάνει. Αλλά ο Φίβος τότε, ο αδερφός μου, με παρακάλεσε. Πήγαινε αδερφέ στην Αθήνα της Παλάδας και πάρε απ' τη σπηλιά βρέφος νεογέννητο, με το πλεκτό καλάθι μαζί και σπάργανα, και φέρ' το στους ελφούς, στο μαντίο, στην πόρτα του μπροστά, και άσε το. Μετά θα νοιαστώ εγώ, είναι γιος μου. Και τότε για τον Φίβο, τον αδερφό μου πράττοντας, το πλεκτό καλάθι το πήρα και το έφερα και τ' άφησα στις σκάλες του ναού ανοιγμένο. Να φαίνεται, σκέφτηκα. Και το πρωί με τον ήλιο ήρθε η Pythia και μπαίνοντας είδε το βρέφος και θύμωσε. Ποια κόρη των δελφών τόλμησε να αφήσει στην πόρτα τον καρπό της και ήθελε να το πάρει, να το διώξει από το βωμό, αλλά ένιωσε έλεος και βοήθησε ο Φίβος. Και το κράτησε, τα ανάθρεψε και δεν ξέρει πως είναι του Φίβου. Ούτε τη μάνα του ξέρει, ούτε και ο γιος τους γονείς του. Και στους βωμούς ανάμεσα μεγάλωσε παίζοντας και μετά οι δελφείς χρυσοφύλακα τον όρισαν του ναού του Σκέβιστο και στου Φίβου εδώ το ναό αφιερώθηκε και ζει ζωή σε μνή. Και η μάνα η Κρέουσα, όπως ήρθαν τα πράγματα, παντρεύτηκε τον Ξούθο, γιο του Αιώλου, γόνο του Δία. Γιατί καθώς στην Αθήνα την έδερνε πόλεμος με τους χαρκοδοτίδες της Εύβοιας, ο Ξούθος βοήθησε μέχρι την νίκη. Έτσι την πήρε. Και από τότε κοιμούνται μαζί, αλλά άτεκνημένον. Και ο καημός για παιδί θα φέρει στο μαντίο τον Ξούθο και την Κρέουσα. Έτσι το φέρνει ο Φίβος να γίνει. Και στον Ξούθο ο Φίβος θα δώσει για γιο το δικό του τον γιο. Θα τον δείξει δικό του. Να τον πάρει στο σπίτι, όπου τη μάνα του θα μάθει την Κρέουσα. Και έτσι ο γάμος με το Φίβο θα μείνει κρυφός. Αλλά θα βρει και ο γιος γονιούς και σπίτι. Και Ίωνα θα τον πουν. Και θα γίνει γενάρχης κράτους στην Ασία. Και Ιωνία θα την πουν, απ' το όνομά του. Τώρα θα φύγω. Θα κρυφτώ στο Δαπνώνα μέχρι να μάθω. Α, πάνω στην ώρα, βλέπω που έρχεται. Βγαίνει ο γιος του Φίβου και έρχεται να στολίσει με δάφνη σκλαβιά του ναού τις πύλες. Ο Ίωνας λοιπόν, ο ερχόμενος, και το όνομα που θα έχει, εγώ πρώτος το λέω. Ο ολόλαμπρος ήλιος και το άρμα του λάμπου φεύγουν τα αστέρια μπροστά στη φωτιά του μέχρι τη νύχτα. Οι κορυφές του Παρνασσού οι απάτητες αντιφέγγουν τον ολόλαμπρο κύκλο. Στο σπίτι του Φίβου καίει το λιβάνι και στον Άγιο Τρίποδα η Pythia η μάντισσα τραγουδά τους χρησμούς που ορίζει ο Φίβος.
υπηρέτες του Φίβου. Στις Κασταλίες τα λάματα τώρα. Στη δροσιά τους πληθείτε και ολοκάθαρος λάμποντας ο ναός σας προσμένει. Και όσοι χρησμό φτάνουν να πάρουν, φρόνημα κι αυτοί ας ακούν από τη γλώσσα τους. Κι εγώ στη δουλειά μου, να σκουπίσω τα πρόθυρα, να κρεμάσω τα στεφάνια στην Άγια Θύρα, την αυλή του ναού να ραντίσω και των πουλιών τα κοπάδια που αρπάζουν τα πρόσφορα με το τόξο να διώξω. Δίχως μάνα και κύριε, το ναό που μ' ανάστησε, του Φίβου φροντίζω. Άιντε φροκαλίτσα, άιντε φρέσκια στα χρυσό της, του Φίβου τη θύμελη στον ναό μπροστά σαν της. Άιντε φροκαλίτσα, άιντε από κήπο ιερό, όπου η ερυδροσούλα Φροκαλίτσα μου, του Άγιου Ναού τα πρόθυρα σαρώνω κάθε μέρα. Σένα, ο Φίβε, δουλεύω εδώ στο ναό σου μπροστά, τους χρησμούς σου τιμώντας και ο κόπος μου δόξα, όχι θνητούς μα θεούς πυρετώ, και μόχθους μοχθώ χωρίς να αποκάμνω. Γονιός και πατέρας για μένα ο Φίβος, κι αυτόν ευλογώ, και πατέρα, το Φίβο τον ευεργέτη κράζω μες στο ναό. Φτάνει το σάρωμα με τη δάφνη σκούπα, αποστάν με χρυσίες ροδίσω, της γης τη δροσιά που τη στέλνει της Κασταλίας στο ρέμα. Ας ραντήσω δροσόνερο, εγώ αγνώση, κι έτσι ποτέ να λατρεύω το Φίβο ας μην πάψω. Ή κι απάψω, η μοίρα η καλή. Για δέστα, τις άφησα κιόλας τις φωλιές τους κι ήρθαν. Μη ζυγώνετε, λέω, στους τριγμούς του ναού. Μήτε και εδώ στις αυλής στα χρυσόπλακα. Κι άλλο μας ήρθε. Τα πουλάκια σου δεν μου κάνεις μες στους τριγμούς. Φύγε, θα ρίξω. Τράβα στο αρπιού τα νερά να γεννήσεις. Στο ιστιμό την κοιλάδα. Μη μου λερώνεις του Θεού τα αναθήματα και του Φίβου το άδειτο. Ας λυπάμαι να ρίξω. Εσείς φέρνετε στους θνητούς των Θεών τα μηνύματα. Ας τελειώνω τι έχω και στο Φίβο χρωστώ. Ας μην πάψω ποτέ να ευγνωμονώ όσους πρέπει. Αθήνα οι ομορφώστριες των Θεών οι αυλές, ούτε και μόνο στορισμένοι οι δρόμοι. Να και εδώ, δίπλα στο Φίβο, πολυδιάφορο φέκος δείχνουν τα γάλματα. Κοίταξε τούτο, τη Λερναία Ύδρα. Με τρεπάνι χρυσό Ηρακλής την τελειώνει. Κοίτα καλή μου, βλέπω και δίπλα του άλλος. Δα ποιο ανεμίζει. Να είναι αυτός που σκαμπιέται στα πέπλα μας. Ο Ιόλαος θα είναι, που ίδια τραβάμε του δια το γιο και τα αντέχει. Κοίτα και τούτον, στο φτερό το δωάτι.
Πώς χτυπά και σκοτώνει τον τρισώματο δράκο και φωτιές ξεστομίζει. Όλα τα βλέπω. Κοίτα και εκεί στα πέτρινα τείχη το ζυμό των γιγάντων. Τον βλέπω. Πάνω από τον εγκέλαδο. Βλέπεις ποια παίζει την τρομερή της ασπίδα. Βλέπω τη θεά την Παλάδα, τη θεά μας. Το άλλο, τον κεραυνό το διπλόφλογο στα λάθο στα χέρια του Δία. Βλέπω τον άπλιο μήματα. Στάχτη τον κάνει. Και το άλλο το τέρας της γης. Το σκοτώνει ο βάκτος. Το χτυπά με το θύρσο. Εσύ στο ναό, σε ρωτούμε. Κάνει να πούμε κι εμείς. Όχι ξένες, δεν κάνει. Αν ρωτήσω, θα μου πεις. Πρώτα, τι θέλεις? Στα αλήθεια ο ομφαλός της γης είναι μέσα στο ναό του Φίβου. Σκεπασμένος ταινίες και γοργόνες τριγύρω. Έτσι το λέει και η φήμη. Αν ζητάτε μαντεία και με λόψωμο κάψατε προς το ναό, στο βωμό του περάστε. Στο άδειτο όμως μην προχωρείτε, πριν σφαχτούν τα αρνιά. Ξέρω, το νόμο του Θεού δεν το πατούμε. Όσα βλέπουμε ας χαρούμε. Κοιτάξτε τα όλα όσα πρέπει. Μ' άφησαν οι αφέντες μου να δω του Θεού τα Άγια. Ποιανού αφέντη είσαστε? Στην Αθήνα της Παλάδας βασιλεύουν οι αφέντες μας. Ανά, για αυτή που βλέπεις ρωτάς. Όποια κι αν είσαι, το δείχνει η όψη σου. Αρχόντισσα μοιάζεις. Και την όψη μονάχα δεις του ανθρώπου κρίνει συχνά αν είναι από γένους. Μα γιατί? Τι έχεις? Κρύβεις τα μάτια. Δάκρυα φέρνεις στην όμορφη όψη σου του μαντίου η θέα. Τι σε λύπησε τόσο? Όλοι που βλέπουν του Φίβου τον άκτορα χαίρονται όλοι. Και εσύ να δακρύζεις? Ξένε μου, ευγένεια δείχνει ο τρόπος σου, που με είδες να κλαίω. Και ό,τι με ρώτησες. Είδα το μαντίο του Φίβου και θυμήθηκα. Σε κάτι παλιό, στην πατρίδα πήγε ο νους μου. Αχ, δύστιχες γυναίκες, των θεών από κοτιές παράνομες. Πού θα βρούμε δίκιο, αν τα άδικα των θεών μας παιδεύουν? Κρυφός καημός σε παιδεύει γυναίκα. Τίποτα. Ένα λόγο είπα. Τώρα σωπαίνω. Μη νοιάζεσαι ξένε. Ποια είσαι? Και από πού? Ποιανού? Με τι όνομα να σε λέω? Κρέουσα με λένε. Του ερεχθέα κόρη είμαι. Αθήνα η πατρίδα μου. Σε καλοτυχίζω, δέσποινα. Έντοξη η πατρίδα σου και η γενιά σου μεγάλη. Μέχρι εδώ η τύχη μου. Όχι πιο πέρα. Είναι αλήθεια που λένε? Τι ρωτάς να μάθεις? Ότι ο παππούς του πατέρα σου φύτρωσε από τη γη. Ο Ερυχθόνιος δεν με ωφελεί η γενιά μου. Και τον πατέρα σου αλήθεια τον κατάπιε η γη. Χτύπημα θαλασσινής τρίενας τον πήρε. Και τον τόπο εκεί τον είπαν οι μεγάλες πέτρες. Κακό μου αναθυμίζεις. Τι ρωτάς? Τι τιμά τις πέτρες ο Φίβος και οι αστραπές του? Τις τιμά. Να μην τις έβλεπα. Γιατί τις αντιπαθείς τις τιμές του Φίβου? Όχι, κάποια ντροπή. Ξέρουμε εγώ και οι σπηλιές του. Ποιος Αθηναίος σε παντρεύτηκε? Από άλλη χώρα, ξένος. Ποιος? Από γενιά πρέπει να είναι. Ο Ξούθος, ο γιος του Αιώλου, εγγονός του Δία. Και ξένος αυτός πώς πήρε Αθηναία? Η Εύβοια, κοντά στην Αθήνα, μας πολέμησε. Που τη χωρίζει η θάλασσα όπως λένε. Ήρθε σύμμαχος ο Ξούθος και τους νίκησε. Ήρθε και σας βοήθησε και σε πήρε τέρι. Πρίκα του πολέμου και τιμή για την ανδρεία του. Και ήρθες μαζί του για χρησμό? Μαζί του. Στο ναό του Τροφόνιου πήγε. Να δει ήρθε ή για χρησμό? Και το χρησμό του Τροφόνιου και του Φίβου. Για καρπογής ή για καρποκυλιάς να μάθετε? Χρόνια παντρεμένοι, άτεκνοι είμαστε. Δεν έκανες παιδί? Ποτέ? Ο Φίβος την ξέρει την ατεκνία μου. Δύστιχη. Δεν είσαι τυχερή όπως τα άλλα. Εσύ ποιος είσαι? Την καλοτυχίζω τη μάνα σου. Με λένε και είμαι δούλος του Φίβου. Αφιερωμένος είσαι ή σε πούλησα? Δεν ξέρω. Του Φίβου με λένε. Σειρά μου τώρα. Σε λυπάμαι. Ούτε ποιου είμαι, ούτε ποια με γέννησε ξέρω. Στο ναό μένεις? Πού? Στο ναό. Και παντού. Όπου με πάρει ο ύπνος. Μικρός ήρθες ή που μεγάλωσες? Μωρό. Έτσι λένε όσοι ξέρουν. Ποια αδελφίδα σε θύλασε? Δεν γνώρισα μάνα. Με μεγάλωσε... Ποια? Εμένα είπες δύστιχη, εσύ είσαι. Η μάντισσα του Φίβου. Αυτήν έχω για μάνα.
Και έφτασες άντρας. Πώς μεγάλωσες? Με τρέφουν οι βομοί. Και οι ξένοι που έρχονται. Δύστιχη η μητέρα σου. Ποια να ήταν? Ίσως από φταίξιμό της να γεννήθηκα. Δεν στερείσαι. Όμορφα ρούχα έχεις. Από τα αφιερώματα. Στο Θεό που υπηρετώ. Δεν έψαξες να βρεις ποιο είσαι? Δεν έχω σημάδι. Κι άλλη έπαθε τα ίδια με τη μάνα σου. Ποια? Χαρά να δώσουμε τα χέρια. Γι' αυτήν ήρθα πριν από τον άντρα μου. Τι ζητάς? Να σε συντρέξω. Θέλω να μάθω από το Φίβο ένα κρυφό. Τι, πες, τα άλλα θα τα φροντίσω. Ντρέπομαι όμως. Άδικα τότε. Άλλα λιμαντία. Κάποια μου φίλη λέει την κοιμήθηκε ο Φίβος. Ο Φίβος. Με θνητή, μην το λες δέσποινα. Και του γέννησε γιο, κρυφά από τον πατέρα της. Δεν μπορεί. Θνητός την παρέσυρε και το σκεπάζει. Παρνέτα αυτή. Και έπαθε. Τι έπαθε? Αφού ο Θεός την κοιμήθηκε. Το γιο που γέννησε τον άφησε να πεθάνει. Πέθανε. Κανείς δεν ξέρει. Αυτό να μάθω από το Φίβο. Αν δεν ζει τότε πώς? Με ποιο τρόπο πέθανε? Θεριά τον κατασπάραξαν. Έτσι πιστεύει. Έχει σημάδια και το λέει. Πήγε, δεν το βρήκε. Είδε στον δρόμο αίματα. Όχι. Έψαξε όμως. Πόσος καιρός που χάθηκε? Σαν και σένα τώρα. Αν ζούσε. Το αδίκησε ο Θεός. Και η μάνα του δύστιχη. Άλλο παιδί δεν έκανε. Αν όμως ο Φίβος το μεγαλώνει κρυφά. Άδικο να χαίρεται την κοινή χαρά μόνος του. Όμοια με τη δική μου κλαίει και η συμφορά της. Και εσύ τη ζητάς τη μάνα σου. Πόνο που ξέχασα. Μην το σκαλίζεις. Πες όμως ό,τι σε ρώτησα. Ξέρεις που σκοντάφτει αυτό που θέλεις. Παντού. Σε όλα σκοντάφτει η δύστιχη. Πώς να δώσει χρησμό ο Φίβος για κάτι που κρύβει. Για όλους χρησμοδοτεί. Ντροπιάζεται όμως. Μην το δυσκολεύεις. Δεν το αντέχει όμως και η δύστιχη. Δεν θα δώσει μαντεία. Κανένας. Το μυστικό που ζητάς δεν θα στο πει ο Φίβος. Και αν τον προσβάλλει στο ίδιο το σπίτι του, τότε με το δίκιο του θα της κάνει κακό. Άσε. Μη ζητάς μαντείες ενάντια στο Θεό. Είναι ασέβεια να ζητάμε να μας πούν όσα δεν θέλουν. Ό,τι και να κάνουμε, και μαντείες και θυσίες που λιώνει άλλα, δεν θα μας πούν. Ανώφελη μαντεία παίρνουμε. Όταν ζητάμε να πούν αυτά που δεν θέλουν. Μόνο ό,τι μαντεύουν θέλοντας μας ωφελεί. Πολλές συμφορές, σε πολλούς, άλλος, άλλοι. Στιγμή μόνο είναι η χαρά στη ζωή μας. Φίβε, άδικος είσαι στη φίλη μου. Και τότε και εδώ. Ούτε τότε το γιο σου που έπρεπε έσωσες, ούτε τώρα στη μητέρα που ρωτάει θα πεις. Να ξέρει τουλάχιστον, αν πέθανε, να του στήσει τάφο. Και αν πάλι ζει, ας τα αφήσουμε όμως αυτά, αφού ο Θεός δεν θέλει να ξέρω όσα ήθελα. Ξένε, βλέπω τον Ξούθο, τον άντρα μου, έρχεται από το μαντίο του Τροφόνιου Δία. Μη του πεις τι είπαμε όμως, δεν θέλω να ξέρει τι φροντίζω κρυφά του. Μήπως που με λόγια που δεν ήθελα. Δύσκολη είναι η θέση μας μπροστά στους άντρες. Και μια κακή να τύχει ανάμεσά μας, όλες μας παίρνει η προσβολή. Τόσο δυστυχισμένες γεννηθήκαμε. Πρώτα να χαιρετήσω το Θεό. Χαίρε. Και εσύ γυναίκα, υποσάγησα και ανησύχησες. Όχι, έγκαιρα πρόφτασες. Πες όμως, τι ορισμό φέρνεις από το Τροφόνιο, πώς θα κάνουμε παιδί. Δεν λέει ο Τροφόνιος πριν από το Φίβο. Μόνο ένα. Άκληρος από το μαντίο δεν θα γυρίσω. Ούτε κι εσύ. Σε βάζει μια λιτό, μάνα του Φίβου. Όλα κατευχήναν είναι στο καλό ασπάν κι όσα είπαμε για το Φίβο. Μακάρι. Εδώ τα λόγια του Θεού. Ποιος θα ερμηνεύει. Έξω εδώ κατατοπίζω εγώ. Την αλήθεια τους όμως τη λένε μέσα οι ιερείς. Δίπλα στον τρίποδο. Όποιοι κληρώθηκαν. Εντάξει. Όλα που ήθελα τα ξέρω. Τώρα ας πάω. Έμαθα ότι σφάχτηκαν τα σφάγια για τους ξένους μπροστά στο ναό. Θέλω να πάρω το χρησμό τούτη τη μέρα, την ευλογημένη. Και εσύ γυναίκα, γύρω από τους βωμούς. Με δάφνης κλαδιά να παρακαλάς να φέρω χρησμό. Όπως θέλουν. Έτσι θα γίνει, έτσι.
Κι αν ο Φίβος τώρα ανταποδώσει τα τοτινά, δεν μπορεί βέβαια όλα. Όσα θέλει όμως, Θεός είναι. Θα το δεχτώ. Υπονοούμενα συνέχεια πετάει για το Φίβο. Γιατί? Από αγάπη για τη φίλη της που έπαθε, ή να κρύψει ό,τι πρέπει. Αλλά τι τώρα εγώ για την κόρη του Ερεχθέα? Τι την έχω να με νοιάζει? Καλύτερα να ρατήσω με δροσόνερο. Αλλά να το μαλώσω το Φίβο πρέπει. Τι έπαθε? Πάει με κοπέλες και τις παρατά, κάνει παιδιά και επιταστρίβει και αδιαφορεί. Και εγώ τώρα, όταν γίνω σπουδαίος, να ηθικολογώ. Όποιος θνητός όμως είναι κακός, τον τιμωρείται. Και μετά δίκαιο να νομείτε, αφού ορίζετε οι ίδιοι τους νόμους τους θνητούς. Φίβε και Ποσειδώνα και Δία Κυρίαρχε, αν κατακριθείτε για άνομο γάμο, έτσι το λέω, σαν υπόθεση, και μετά τιμωρείτε τον όμοιό σας, θα τους αδειάσετε τους ναούς σας. Την ειδονία κυνηγάτε και τα μετά δεν τα νοιάζεστε, άδικοι είστε. Τι να κακολογούμε τους θνητούς, αν μιμούνται των θεών τα καμώματα? Αυτούς που τα δασκαλεύουν πρέπει να κρίνουμε. Στις μεγάλες τις πέτρες, όπου του άγλα
Τον άφησε τον Άγιο Τρίποδα. Ήρθε. Ή ακόμα μέσα για τον καημό του δέεται. Μέσα ακόμα. Δεν βγήκε. Βγαίνει όμως. Να, ακούγονται οι πόρτες. Ανοίγουν, νάτος. Χαίρε, τέκνο μου. Χαίρε. Έτσι ας αρχίσω. Έτσι μου πρέπει. Γεια μας και φρόνημα. Να τα πάμε καλά. Το χέρι σου να φιλήσω. Να σ' αγκαλιάσω. Είσαι στα καλά σου. Η Θεοβλάβεια σε πήρε. Σε βρήκα. Δεν θέλω να σε χάσω. Σταμάτα. Θα μου χαλάσει του Θεού τα στολίδια με τα αγκαλιάσματά σου. Να σ' αγκαλιάσω. Την ευτυχία μου βρίσκω. Παράτα με πριν σε αναγκάσει το μπαστούνι μου. Παλαβούς να φρονιμεύω δεν θέλω. Χτύπαμε. Κάψε με. Πατροκτόνος θα είσαι. Πατέρας μου εσύ. Ας γελάσω. Μη. Θα σου το πει συνέχεια. Τι θα μου πει. Είμαι πατέρας σου. Είσαι παιδί μου. Ποιος το είπε. Ο Φίβος που σε μεγάλωσε και μου. Μόνος σου το λες. Ο Χριστός μου το είπε. Σε λάθεψε το ένιγμα. Κουφός είμαι. Τι είπε ο Φίβος. Όποιο συναντήσω, Πού συναντήσεις. έξω θα βγαίνω από το ναό. Τι θα του τύχει. Αυτός είναι γιος μου. Δικό σου ή δώρο. Δώρο. Από μένα. Εμένα πρώτο είδες βγαίνοντας. Εσένα, παιδί μου. Πώς αυτή η τύχη. Το ίδιο απορούμε. Καλά. Η μάνα μου πια. Δεν ξέρω. Δεν το είπε ο Φίβος. Με πήρε η χαρά. Δεν το ρώτησα. Άρα απ' τη γη γεννήθηκα. Δεν γεννάει παιδιά το χώμα. Και γιος σου πώς βγήκα. Δεν ξέρω. Στο Φίβο τα αφήνω. Θα σε ρωτήσω για άλλο. Καλύτερα έτσι. Πήγες με άλλη Ναι, νική αμαρτία. πριν παντρευτείς την κόρη του Ερεχθέα. Πριν, ποτέ σαν την πήρα. Και τότε λοιπόν. Και ταιριάζουν τα χρόνια. Και εδώ πώς ήρθε. Κι εγώ τα μπερδεύω. Μεγάλο δρόμο έκανα. Και αυτό με γελάει. Ξανάρθες εδώ πριν από το γάμο σου. Στις γιορτές του Βάκου. Ποιος σε φιλοξένησε. Κάποιος. Με κόρες. Σε έβαλε να χορέψεις. Να τις κοιμηθείς. Και ήταν μενάδες. Και εσύ μεθυσμένος. Δοσμένος στο Βάκο. Άρα έτσι γεννήθηκε. Η τύχη σου το έφερε. Και στο ναό μετά πώς. Θα σ' άφησε εκείνη. Δεν είμαι δούλος. Με έχεις πατέρα. Ο Θεός λέει αλήθεια. Όσια λες. Τι άλλο θέλω. Όσα πρέπει τα βλέπεις. Γιος του γιου του Δία. Αυτό είσαι. Πατέρας μου λοιπόν. Ο Φίβος το λέει. Πατέρα μου. Πατέρα μου. Της χαράς μου το όνομα ακούω. Άγια είναι τούτη η μέρα. Την ευτυχία μου δίνει. Τι άλλο θέλω. Αχ μάνα μου ακριβή. Πότε θα σε δω και σένα. Πιο πολύ από πάντα τώρα σε χρειάζομαι. Όποια κι αν είσαι. Κι αν είσαι νεκρή. Δεν μπορώ τίποτα. Του παλατιού η χαρά είναι και δική μας. Μα θα ήθελα και την κυρά μου και του Ερεχθέα το σπίτι. Να τους δω και από παιδιά ευτυχισμένους. Τώρα γέ μου, έκρινε ο Θεός καλά και μας αντάμωσε. Και βρήκες κι εσύ ό,τι ήθελες και αγνοούσες. Και το άλλο που έφτασε, κι εγώ το θέλω. Να βρεις τη μητέρα σου. Να βρω κι εγώ με πιαν τότε νέος. Ίσως αυτό με τον καιρό να το βρούμε. Να αφήσεις τώρα το ναό, τα γεροφερσίματα. Και να έρθεις σύμφωνος μαζί μου στην Αθήνα. Σε περιμένω πλούτη μεγάλα εκεί. Και η χαρά της εξουσίας. Δεν θα είσαι φτωχός και κακογέννητος. Όχι. Άρχοντας θα είσαι. Και με βιος μεγάλο. Δεν μιλάς. Γιατί. Έσκυψες και συλλογέσαι. Την ξέχατε τη χαρά το πρόσωπό σου. Τρομάζω. Αλλιώς τα γναντεύεις τα πράγματα. Αλλιώς τα νικρίζεις. Την τύχη που σε βρήκα τη χαίρομαι. Οι Αθηναίοι όμως είναι ντόπιος λαός. Δοξασμένος είναι με ρίζες κι εγώ ανάμεσά τους δυο βάρη έχοντας. Ξένο πατέρα και νόθος ο ίδιος. Αυτή την τροπή θα έχω, δεν θα έχω δύναμη. Δεν θα με λογαριάζουν. Ένα τίποτα θα είμαι. Που και θρόνο να πάρω μόνο μίσος θα βρω από τους κατώτερους. Και αν δείξω δύναμη, τους μισούν τους καλύτερους. Οι άξιοι όσοι και ξέρουν και σκέφτονται και μακριά από τα αξιώματα μένουν περήφανοι, αυτοί θα γελάσουν μαζί μου. Άμυολο θα με πούν, αν θελήσω να βάλω τάξη σε μια πόλη ανάστατη. Οι άλλοι δυνατοί που έχουν αξίωμα και αυτοί θα με εμποδίσουν. Με την ψήφο τους. Ενάντια μου θα πάνε να τους περάσουν. Έτσι γίνεται. Όσοι έχουν εξουσίες και αξιώματα τους μάχονται τους καλύτερους. Και στο σπίτι σου αν θα έρθω που είναι ξένο. Ξένο σωστά με η γυναίκα σου που ίδια μοίρα είχατε ως τώρα. Τώρα που είναι αλλιώς θα το πάρει πικρά. Θα σταθώ δίπλα σου και αυτή χωρίς παιδί ίδια θα βλέπει το δικό σου. Θα πικραίνει. Και έπειτα ή θα με αφήσεις και θα κοιτάζεις αυτήν ή θα με θέλεις και θα χαλάσεις το σπίτι σου. Λίγες φορές οι γυναίκες για τέτοια πράγματα έσφαξαν ή φαρμάκωσαν τους άντρες τους. Και τι λυπάμαι τη γυναίκα σου. Να γυράζει άκληρη. Δεν της αξίζει τέτοιο πέδεμα. Με τέτοιους γονείς. Η εξουσία πατέρα που άδικα τη δοξάζουν γλυκιά είναι απ' έξω.
αλλά το μέσα της μαύρο. Ποιος μπορεί να ζει ευτυχισμένος και μακάριος όταν ζει μέσα στην υποψία και στο φόβο? Απλός πολίτης θα ήθελα να είμαι, παράρχοντας, να σου πω τα καλά που έχω, να ακούσεις την ησυχία μου έχω, το πρώτο και έγνοια καμιά, και από το δρόμο τον ίσιο κακός δεν με σμπρώ. Αβάσταχτο να παραμεράσει την άκρη, να περάσει ο χειρότερος. Έδωσε ευχές ανάμεσα και προφητείες, κάνω τους προσκυνητές να χαίρονται, όχι να κλαίνουν. Ξένοι έρχονται και φίλους τους ξεπροβοδώ. Και το άλλο, όλοι εύχονται και ας μην το κάνουν. Εδώ ζω με δικαιοσύνη, κατά φύση και νόμο. Αυτά σκέφτομαι, πατέρα. Καλύτερα εδώ παρά μαζί σου. Ίδιο καλό μου κάνεις και στα λίγα να μ' αφήσεις και στα μεγάλα να με πάρεις. Σωστά μίλησες. Αν οι δικοί μου ευτυχήσουν με όσα διαλέγεις για καλό σου. Μη τέτοια λόγια. Και κοίτα το καλό σου. Από εκεί που σε βρήκα θέλω να αρχίσω. Θα σου κάνω τραπέζι να φάμε μαζί. Θα κάνω θυσίες όσες δεν έκανα στη γέννησή σου. Θα σε πάρω τώρα σαν ξένο που έρχεται σπίτι μου να σε φιλέψω. Και μετά θα σε πάρω τάχα σαν ξένο, όχι σαν γιο. Θα σε πάρω να δεις την Αθήνα. Δεν θέλω να τη λυπήσω τη γυναίκα μου που άτεκνη είναι κι εγώ σε χαρέζω. Μετά με τον καιρό θα βρω ευκαιρία να δεχτεί να σου δώσω και τα σκύπτρα της χώρας. Και σε ονομάζω Ήων, ερχόμενο, όπου σου πάει. Εσένα πρωτόδα να έρχεσαι, καθώς έβγαινα από το ναό το άδικο. Μάζεψε τώρα τους φίλους σου και πάνω στο γλέντι αποχαιρέτα τους. Φεύγεις από τον Δελφού. Και εσείς οι πυρέτες, κουβέντα από αυτά πουθενά. Θάνατο θα σας δώσω να τα πείτε στην Κρέουσα. Ας πάμε. Αλλά λειψεί η τύχη μου, πατέρα. Αν δεν βρω τη μητέρα μου, λυπημένος θα είμαι. Κι αν ήταν να ευχηθώ, μακάρι αυτή να ήταν η μητέρα μου. Να είχα από τη μεριά της να καμαρώνω ανάμεσα στους άλλους Αθηναίους. Ο ξένος σε μια πόλη αυτόχθονη όλοι και ελεύθερος να είναι. Όμως το στόμα του φραγμένο είναι. Η περηφάνεια του λείπει. Το αγόρι να πεθάνει.
δεν χαίρεται κανείς με φίλους του δίπλα. Και τον κακό του πάλι αν μάθει, Θεός φυλάξει, λαφρύτερο το νιώθει μπροστά σε μάτια φίλων. Ας είμαι βασίλισσα, σε τιμώ σαν πατέρα, όπως και εσύ, τον πατέρα μου τότε. Από άξιους γεννήθηκες, κόρη μου. Τους μεγάλους σου παλιούς προγόνους τους τιμάς. Αντάξια φερσίματα έχεις. Έλα, τράβαμε, σύρε με. Στα ακρόραχα το μαντίο. Βόηθα τα πόδια μου και τα γεράματά μου. Έλα, πρόσεχε που πατάς. Προσέχω. Γρήγορος ο νους. Τα πόδια δεν λέγεται. Στο ραβδί στηρίξου. Πρόσεχε. Ο δρόμος κρυφτός. Σαν πως κι αυτό, τυφλό κι αυτό, αφού δεν βλέπω. Έτσι είναι. Πείσμα όμως. Θέλω, Δέσποινα. Δεν έχω όμως ό,τι μου λείπει. Εσείς πιστές δουλεύτρες μου, τι μάντεμα πήρε ο άντρας μου για την ατεκνία. Αν είναι καλό το νέο σας, δεν θα δώσετε χαρά σε αχάριστους αφέντες. Τα καμαγκάτα. Πικρός χρησμός για τους αφέντες μου. Αχ, τι να κάνω. Για χαμό μου είναι. Τι λες, γιατί, ποιος το φόβο. Να το πω, να το κρύψω. Τι να κάνω. Μίλα, για μένα είναι το κακό. Θα το πω και σκότωσέ με. 2 φορές σκότωσέ με. Δέσποινα, παιδιά δεν θα χαρίσει την αγκαλιά σου. Ούτε στόμα παιδιού στο μαστό σου. Καλύτερα θάνατος. Κόρη μου. Πέρα ως πέρα το χτύπημα. Μαχαίρι ως πέρα. Τετέλεστε. Όχι ακόμα. Με παίρνει το κλάμα. Με διαπερνά. Να μάθουμε πρώτα. Τι ακόμα. Αν και ο βασιλιάς τα ίδια. Άτεκνος κι αυτός ή μόνο εσύ. Όχι γέροντα, στον αφέντη ο Φίβος έδωσε. Έχει αυτός, δίχως τη Δέσποινα. Το σωρό πάνω τούτο. Το έσχατο πια. Να στενάξω. Τι απ' τα δυο είπε. Να κάνει παιδί με κάποια ή έχει φτιαγμένο. Γεννημένο ολόκληρο τούτος ο Φίβος, μπροστά μου. Τι, ανήκουστα, άφραστα λες, τρομερά. Και για μένα. Πες καθαρά. Πες. Ποιον του έδωσε παιδί του. Το πρώτο θα συναντήσει βγαίνοντας από το μαντίο. Αυτόν του όρισε ο γιος του. Όι, άτεκνη, άτεκνη με όρισε. Σε σπίτι έρημο, σε πεντάρπανο. Ο χρησμός ποιον όρισε. Πώς. Πού. Ποιος βρέθηκε μπροστά στον άντρα της. Ξέρεις, Δέσποινα, αυτός που σκουπίζει τον ναό. Αυτός είναι ο γιος του. Αχ, να φύγω. Αχ, να χαθώ. Άνεμοι να με πάρουν, μακριά από την Ελλάδα. Εκεί που χάνονται τα αστέρια. Αχ, δεινό που έπαθα. Και το όνομα, πώς το είπε. Ξέρεις ή χωρίς όνομα. Καθώς τον είδε πρώτον να έρχεται βγαίνοντας, Ήωνα τον είπε, ερχόμενο. Μάνα του πια. Δεν ξέρω να πω. Όμως θα πω όσα ξέρω, γέροντα. Έφυγαν οι δυο τους για ευχαριστήρες θυσίες. Κρυφά από την κρέουσα. Στις σκηνές του ναού να στρώσουν τραπέζι. Να γιορτάσουν, όπως κάνουν στη Γέννα και στη φιλοξενία. Απάτη, Δέσποινα. Μας γέλασαν. Και εμένα. Τα μηχανεύτηκε ο άντρας σου. Μας τροπιάζει. Μας διώχνει από το παλάτι του Δεχθέα. Δεν τον μισώ και τα λέω, Δέσποινα. Αλλά εσένα αγαπώ πιο πολύ. Όχι εκείνον. Ξένος ήρθε, Δέσποινα, και σε πήρε. Πήρε το σπίτι σου και το βιό σου όλο και πιάστηκε τώρα. Με άλλη γυναίκα καρπολόγησε παιδί. Κρυφά. Και θα το δείξω. Όταν κατάλαβε πως είσαι άκαρπη, δεν τ' άντεξε να συμμεριστεί τη δίκη σου. Αλλά πήγε κρυφά με δούλα και έκανε γιο. Και το έφερε σε κάποιον στους Δελφούς να τον αθρέψει. Και το ανάθρεψαν εδώ, στο ναό. Αφημένο και άγνωστο. Και τώρα που λογάριασε πως έγινε παλικάρι, τώρα σου είπε να έρθεις. Τάχα για μάντεμα. Το ξέρε. Ο Θεός δεν είπε ψέματα. Αυτός είπε ψέματα. Και ήξερε για το γιο του. Χρόνια περίμενε. Και μηχανεύονταν να το φορτώσει στο Θεό, αν πιάσει το ψέμα του, ή να του δώσει το θρόνο, αν πετύχει. Με το χρόνο βοηθό. Και βρήκε του έπλασε και όνομα εύκαιρο. Ήωνα τον είπε. Τάχα ερχόμενο που τον είδε να έρχεται. Τους μισώ τους κακούς. Πανούργα το πλέκουν
χειρότερο θα πάθεις, Δέσποινα. Έναν χωρίς μάνα κι όνομα και σκλάβα γιο θα σου στήσει αφέντη. Αν ήταν γιος αρχόντισσας και σ' έπιθε αφού είσαι άντεκνη, ας το έφερνε αν ήθελες. Αλλιώς, ας πήγαινε στη γενιά του αιώλου. Εκεί να παντρευόταν. Τώρα να κάνεις όπως γυναίκα. Ή με μαχαίρι ή με δόλο. Αλλιώς με φαρμάκι να τους σκοτώσεις πριν με τα χέρια τους χάρο σε πάρει. Αν τους αφήσεις το τέλος σου είναι. Όταν δύο εχθροί, Δέσποινα, βρεθούν κάτω από την ίδια στέγη, ο ένας από τους δύο πρέπει να γίνει άτυχος. Να σε βοηθήσω. Εκεί που στρώνει το τραπέζι, να πάμε κρυφά να του τον σφάξουμε το γιο. Να πληρώσω που με τρέφεις και να πεθάνω. Ή να γλιτώσω και να είμαι μαζί σου. Εμείς οι δούλοι, Δέσποινα, μια ντροπή μόνο έχουμε. Το όνομα. Σ' όλα τα άλλα ο δούλος δεν είναι χειρότερος. Ίδιος με ελεύθερο είναι ο δούλος, αν έχει καρδιά. Κι εγώ, Δέσποινα, ή την ίδια τύχη να έχω να χαθώ ή να ζω αντρόπιαστη. Ψυχή μου, τώρα πώς να σιωπήσω. Πώς το κρυφό σμίξιμο να πω και την τροπή μου. Και λόγο να κρύβομαι ακόμα, ποιον έχω. Για χάρη ποιου να δείχνομαι αθώα. Ο άντρας με πρόδωσε. Το σπίτι μου χάνω. Χωρίς παιδιά τώρα. Οι ελπίδες που έλπιζα, φρούτες. Δεν μπόρεσα, δε. Κι ας το κράτησα κρυφό το σμίξιμο εκείνο και κρυφή τη γέννα. Και τους θρύλους. Όχι. Μα το δια τον ουράνιο και μα την Αθηνά των βράχων την τριτογένεια. Θα το πω για τον Θεό που με κοιμήθηκε. Θα το βγάζω το βάρος μου να λαφρώσω. Δάκρυα πηγές στα μάτια. Η ψυχή μου πονάει χτυπημένη από θνητούς και από θεούς που αχάριστα με ντρόπιασαν. Θα το δείξω. Γέρνης λιτός που τραγουδάς με την 7χορδη κιθάρα σου και αντυχεί τους ύμνους των μουσών. Φύβε! Το παράπονο μου ολοφάνερο το τοπό στο φως θα το φέρω. Ήρθες με το χρυσάφι στα μαλλιά σου λάμποντας κι εγώ στη φωτιά μου λοκοπέταλα μάζευα να βάψω, να ανθίσω τα ρούχα μου χρώματα. Μπήκες μέσα στα άσπρα μου χέρια, σε τύλιξαν μες στη σπηλιά και μ' αγάπησες. Ήθελες και σου γέννησα γιο η δύστιχη κι απ' το φόβο η δόλια στο ίδιο λικνάρι το έβαλα, εκεί που με μαυροκοιμήθηκες ξεγελασμένη. Και πάει τώρα. Τα όρνεα τον άρπαξαν το δύστιχο γιο μου και γιο σου. Αλλά εσύ την κιθάρα σου, τραγούδια εσύ. Όι, όι, γέρτης λιτός, που μοιράζεις χρησμούς από το χρυσό σου θρόνο. Θα του φωνάξω δυνατά. Κακός εραστής είσαι, που στον άντρα μου, χωρίς να σου προσφέρει, παιδί του ρίσου σου στο σπίτι του. Κι ο δικός μου γιος και γιος σου άγνωστος πάει και τον πήραν τα όρνεα. Έφυγε, την άφησε την αγκαλιά της μάνας του. Σε μισεί η Δήλος, σε μισεί η Δάφνη και ο Φίνικας δίπλα ο Πανόριος. Εκεί που η Λιτό, θεογέννημα, σε θεογέννησε απ' τον έρωτα του Δία. Συμφορές μεγάλες, πλήθος ξαφνικό, για δάκρυα είναι. Κόρη μου, σε βλέπω και χάνομαι. Χαμένα τα έχω. Τα κύματα των συμφορών που μπήκαν, αυτά ζήτησα να διάσω. Και άλλα κύματα τώρα μας παίρνουν από την πρίμνη. Αυτά που λες, κόρη μου, πάνε πολύ πιο πέρα. Σε δρόμους άσχημους, άλλων συμφορών μπαίνεις. Τι λες και κατηγορείς το Φίβο. Ποιο παιδί γέννησες, λες, που το έριξε στα θηρία. Ξαναπες το. Σε τρέπομαι, γέροντα. Θα το πω όμως. Συμφορές των φίλων τις ακούσαν άρχοντας. Ξέρεις τη βορεινή σπηλιά στις και κρόπιες πέτρες. Μεγάλες πέτρες που τις λέμε. Ναι. Εκεί το άδειτο του πάνω και ο ναός του. Εκεί το δεινό. Σώμα με σώμα. Τι Δέσποινα, μου φέρνεις κλάμα. Εκεί μ' αγάπησε ο Φίβος τη δύστιχη. Άθελα. Κόρη μου, εκείνο τότε που κατάλαβα. Δεν ξέρω. Πες το. Θα το πω αν είναι. Τότε που κρυφοβογκούσες. Τότε ήταν το κακό που φανερώνω. Πώς το κρύψες, κόρη μου. Γέννησα παιδί τότε, γέροντα. Άντεξέ το. Πού, ποιος σε βοήθησε, μόνη σου. Μόνη μου. Στη σπηλιά την ίδια που με πήρε. Και το παιδί, πού.
να μην είσαι άτεκνη. Πέθανε, γέροντα, ρηγμένο στα θηρία. Πέθανε και ο Φίβος δεν το βοήθησε. Όχι. Να τη μεγαλώνει. Ποιος το έριξε αφού όχι εσύ? Εγώ. Το έμπησα στα σπάργανα και νύχτα. Το ξέρε κανείς? Ο πόνος μου μόνο. Και του μυστικού μου η έγνοια. Πώς τ' άντεξες? Πώς. Και πόσο κλάμα. Φρικτά το όρμησες. Και ο Θεός περισσότερο. Να βλέπεις τα χεράκια. Πώς τα άπλωνε. Να θυλάσει ήθελε. Να το πάρεις στον κόρφο σου. Να το πάρω. Και έπαθε. Και ο νου σου, τι έβαλε στο νου σου? Ότι θα το σώσει ο Θεός. Ο πατέρας του. Δύστιχη. Της γενιάς σου όλη η ευτυχία χυμάζεται. Τι σκύβεις και κλαις. Τη δυστυχία σου πλέον και τον πατέρα σου. Θνητή η μοίρα. Τίποτα δεν μένει, γέροντα. Φτάνει τώρα. Φτάνει το κλάμα. Ενάντια τώρα. Τι να κάνω. Ο δυστυχισμένος διστάζει. Το Θεό που σ' αδίκησε πρώτα. Εκδίκησε. Να αντιβγώ στο Θεό. Πώς. Βάλε φωτιά στο μαντίο του. Και άλλες συμφορές. Φοβάμαι. Αυτό που μπορείς. Σκότωσε τον άντρα σου. Θυμάμαι τα σμιξήματά μας τότε. Δεν μπορώ. Το γιο του τότε. Που ξεφύτρωσε στη μέση. Πώς. Μπορεί. Αυτό το θέλω. Δώσε στους δούλους σου σπαθιά. Τώρα κιόλας. Πού όμως. Στις ιερές σκηνές που στείνει το γλέντι. Στα φανερά ο φόνος. Οι δούλοι δειλιάζουν. Δειλή δείχνεις. Σκέψου. Κάνε. Ξέρω κάτι που μπορεί. Με δόλο. Και στα δυο να σε δουλέψω. Τον Ερυχθόνιο το ξέρεις. Τον πρώτο σου πρόγονο που φύτρωσε από τη γη. Όταν γεννήθηκε, του έδωσε η Τι, παλάδα. αυτό να πεις. Αυτό είναι. 2 ειδών σταγόνες. Από το αίμα της γοργόνας. Να κάνουν τι να μπορούν. Η μια να φαρμακώνει, η άλλη να γιατρεύει. Και πώς τις έβαλες στο σώμα του παιδιού. Σε μικρό χρυσό δεσμό. Ο Ερυχθόνιος τον πατέρα μου Και το πήρες όταν πέθανε. το φορώ στον καρπό μου. Πώς, τι κάνουν όταν σμίξουν. Ό,τι έσταξα από τη φλέβα πεθαίνοντας. Τι το κάνουν, τι μπορεί. Φυλάει από αρρώστιες και δύναμη δίνει. Οι άλλοι Σκοτώνει. Φαρμάκια από τις όχεντρες. τις κρατάς χωριστά ή μαζί. Το καλό με το κακό δεν σμίγονται. Όσα χρειάζονται. Όλα τα έχεις. Μ' αυτό θα πεθάνει ο γιος του. Εσύ θα το κάνεις. Πού, πες τι, εγώ θα το κάνω. Στην Αθήνα, όταν έρθεις στο παλάτι. Όχι, όχι έτσι. Και εσύ πριν αρνήθηκες. Γιατί βλέπεις αυτό που σκέφτηκα. Φωνιά του θα σε πούν κι ας μην είσαι. Ζηλεύουν οι μητριές, λένε. Εδώ σκότωσέ τον. Να μπορείς να αρνηθείς. Χαίρομαι από τώρα. Και κρυφά από τον άντρα σου. Όπως κι αυτός. Ξέρεις τώρα. Πάρ' το και πήγαινε εκεί όπου ο άντρας με ετοιμάζει το γλέντι κρυφά. Και μόλις φάνε και τελειώσουν και φτιάχνουν σπονδές, τότε βάλ' το κρυφά στο ποτήρι του γιού του. Μόνος αυτού. Που πάει να γίνει αφέντης μας. Και μόλις αυτό κατεβεί στο λαιμό του, δεν έχει πια ξακουστεί Αθήνα. Εδώ θα πεθάνει και θα μείνει. Τώρα Δέσποινα πήγαινε στους ανθρώπους σου. Κι εγώ στη δουλειά που τάχθηκα. Άιντε πόδια μου γέρικα. Σφίξτε τώρα. Στυλωθείτε. Ξεχάστε τα χρονάκια σας. Στους αφέντες τώρα. Στον εχθρό ενάντια τώρα. Και φόνος. Και διωγμός. Καλή είναι η ευσέβεια όταν ευτυχείς. Όταν όμως θέλεις να βλάψεις τον εχθρό σου, νόμος εμπόδιος δεν σε σταματάει. Ενωδία Θεά, θυγατέρα της Δήμητρας, που ελέγχεις τις επιθέσεις τη νύχτα, έλα κατά μεσήμερο, ευόδωσα του θανατερού ποτηριού το φαρμάκι, που μ' αυτό η σεβαστή μου κυρά, απ' της γοργόνας της χθόνιας στο αίμα, θα φαρμακώσει αυτόν που θα ανέβει στον Ερεχθιδόν το παλάτι. Τον ευγενών Ερεχθιδών το θρόνο, ξένος ποτέ του κακός μη το πάρει. Κανένας. Κι αν ο σκοπός και ο κανός της κυράς μου μείνει στη μέση και ο καιρός δεν βοηθήσει την τόλμη που τρέχει, τότε ξύφος μπηχτό,
η θηλιά στο λαιμό και πάθη τα πάθη της βρώχνοντας, στην άλλη μορφή της ζωής θα κατέβει. Στο παλάτι της άλλους άρχοντες ξένους θα αρνηθεί να αντικρίσει των ματιών της το φως. Από γένος μεγάλο κρατάει. Ντρέπομαι για τον Θεό το πολύμνητο, αν στις πηγές της καλήχωρες δίπλα, γιορταστές με πυρσούς θα δει αγρυπνώντας, όπου του Δία η αστραπία αναπήδησε και χορεύει η σελήνη, και οι 50 κόρες του Μοιραία μέσα από τη θάλασσα και τις ροές της αστήρευτες των ποταμών. Με τους χορούς τους τιμούν τη Χρυσοστέφανη κόρη και τη σεβάσμια μητέρα της. Εκεί ελπίζει το θρόνο να πάρει ο ζητιάνος του Φίβου, τους σκόπους των άλλων αρπάζοντας. Σας εσείς που τραγούδια τροπής τραγουδάτε, για όσες αγάπες και έρωτες βλέπονται με πόση ευσεβία υπομένουμε εμείς τον ανδρών, την άδικη στον έρωτα βία. Με πόση ευσεβία υπομένουμε εμείς τον ανδρών, την άδικη στον έρωτα βία. Τώρα το αντίστροφο, τη στροφή στο τραγούδι αστροφιάσει τους άντρες, όπως το Φίβο του Δία το γιο, που έστειλε γιο στην κυρά μου ανέχνιαστα, που έκανε νόθο παιδί για το κέφι. Με πόση ευσεβία υπομένουμε εμείς τον ανδρών, την άδικη στον έρωτα βία. Με πόση ευσεβία υπομένουμε εμείς τον ανδρών, την άδικη στον έρωτα βία. Εσείς! Η κόρη του Ερυθρέου την κυρία μου. Τον κόσμο έφαγα, παντού την ψάχνω. Πού? Τι είναι, ποιος λόγος και ψάχνεις, τις φέρνεις νέα. Μας κυνηγούν. Τον δελφόνι άρχοντες την ψάχνουν. Τη λιθοβολήσουν. Όχι, κατάλαβαν το κρυφό, τους έπιασαν. Κατάλαβες. Στα στερνά μας είμαστε. Στα κρυφά ήταν, πώς το βρήκαν. Βρήκε ο Θεός τον τρόπο να νικήσει το δίκαιο. Δεν ήθελε το ναό του μοιασμένο. Πώς, η κεσία κάνω, πώς έγινε, πες. Μακάρι να σωθούμε, αλλά αν είναι για θάνατο καλύτερα να ξέρουμε. Όταν άφησε το μαντίο ο άντρας της, πήγε με το γιο που του έδωσε ο Φίβος για τη γιορτή και τις ευχαριστίες στους θεούς. Εκεί που τις ετοίμαζαν, μείνε εσύ γε μου εδώ, του είπε, και βάλε μάστορες να στήσουν σκηνές, κλειστές τα πλάγια. Εγώ θα πάω να θυσιάσω στους γενάρχες. Αν αργήσω, θα είσαι εσύ. Ας στρωθούν οι φίλοι στο τραπέζι. Και πήρε τα μοσκάρια για τη θυσία και έφυγε. Και τότε ο γιος του άρχισε. Ήψωνε φράχτη, με όρθια ξύλα όμορφα. Στις δυο πλευρές τα ύψωνε. Να κρατούν τον ήλιο. Να μην χτυπούν ακτίνες του. Ούτε στο μεσημέρι, ούτε στο βασίλεμα. Τετράγωνο το έκανε. Ένα πλέθρο μάκρος. Να χωράει, όπως λένε, 10.000 πόδια. Να τους χωράει στο γλέντι όλους τους τελεφιώτες. Κι ύστερα πήρε από τα κελάρια και άπλωσε στο φράχτη όμορφα φαντάκια ίσκιο. Θαύμα που τα έβλεπες. Και στη μέση στα τραπέζια ύστερα έβαλε χρυσά κανάθια για κρασί. Κι ύστερα ακροπατώντας πλησίασε ο κήρυκας και φώναξε: «Όποιος ντόπιος θέλει ας κοπιάσει!» Και γέμισε τότε η σκηνή όλη. Και όλοι φόρεσαν στεφάνια. Χαίρονταν η ψυχή τους τα πολλά φαγιά. Κι ύστερα, όταν όλοι γλυκοκόρτασαν, ήρθε ο γέρος τότε και στάθηκε στη μέση με καμώματα. Και γέλασαν όλοι τότε. Και έπαιρνε νερό από τις τάμνες και τους έριχνε στα χέρια να πληθούν. Και έκαιγε Σμύρνα και θυμιάτιζε. Και τους έβαζε να πιούν χωρίς να του πούν. Κι ύστερα που ήρθε το τραγούδι και να πιούν και να τσουγκρίσουν, ο γέρος φώναξε:
Αφήστε τα μικρά τα κρασοπότηρα και φέρτε τα μεγάλα. Να χαρεί η ψυχή τους γρήγορα. Και τότε οι δούλοι τρέχοντας φέραν τα ποτήρια, τα αργυρά και τα χρυσένια. Και ο γέρος διάλεξε ένα, το καλύτερο. Χάρη και τιμή στο νέο αφέντη και του το έδωσε γεμάτο. Και κρυφά φαρμάκι μέσα που του το έδωσε η δέσποινα. Αλλά τότε, καθώς ο νιός αφέντης το σήκωσε να ευχηθεί, τότε ένας δούλος, δεν ξέρω γιατί, βλαστήμησε. Ο νιός αφέντης τότε που στο ναό μεγάλωσε και πολλά έμαθα από τους σοφούς μάτης, την πήρε για κακό σημάδι τη βλαστήμια. Και είπε να φέρουν άλλο. Και αυτό που έχουν στα ποτήρια τους, όλοι να το χύσουν. Έγινε σιωπή τότε. Και τότε είπα να φέρουν άλλο κρασί. Αλλά ως να το φέρουν, όρμησε στη σκηνή ένα κοπάδι περιστέρια του ναού. Έπεσε στο κρασί το χυμένο. Άρχιζαν τα ράμφη τους και γλουγλούκιζαν οι όμορφοι λαιμοί τους. Το έπιναν. Και τα άλλα περιστέρια, από τη σπονδί που ήπιαν, δεν έπαθαν. Όμως ένα, στο κρασί που έχισε ο νιός αφέντης, μόλις ήπιε, σπαρτάρισε σκούζοντας άσχημα. Και απόρρισαν όλοι τότε που είδαν και άκουσαν. Και αυτό πέθανε σπαρταρίζοντας. Και άπλωσε τα κόκκινα πόδια του και τέντωσαν. Και τότε νιός αφέντης πήδηξε όρτιζε πάνω στο τραπέζι και φώναξε: «Ποιος πήγε να με φαρμακώσει?» «Πες γέρο, ξέρεις, εσύ το μηχανεύτηκες. Απ' τα χέρια σου το πήρα το ποτήρι». Και τον άρπαξε παυτοφόρα από το γέρικο μπράτσο. Έψαχνε να το βρει φωνιά. Πιασμένος τότε ο γέρος αναγκάστηκε. Την είπε την τόλμη της κυράς μας. Κι ύστερα, μόλις μαζί, ο νιός που ο Χρησμός τον όριζε γιο του βασιλιά μας, πήγε στους άρχοντες του μαντίου μπροστά και φώναξε: «Ω αγιαγή των δελφών, η κόρη του Ερεχθέα, προσκυνήτρα, ήρθε να με φαρμακώσει». Και τότε οι άρχοντες μια φωνή πρόσεξαν να τη λιθοβολήσουν την κυρά μας σαν φωνιά του Άγιου Αγοριού και σαν που μηχανεύτηκε φώνα στον Άγιο Χώρο. Όλοι τώρα οι δελφιώτες ψάχνουν να βρουν την κακότυχη, που κακότυχο δρόμο πήρε, που ήρθε να μάθει πως να έχει παιδιά και πάει με τα παιδιά που δεν έχει. Δεν έχω γλιτώμα μου δύστιχη. Όλα μαθαίθηκαν, όλα. Οι σπανδές του κρασιού που είχα σμίξει για φόνο με φαρμάκι οχιάς. Θύματα του Άδη, συμφορές της ζωής μου. Αχ, πετροβόλημα και χαμός της κυράς μου. Πού να πετάξω, να σωθώ, σε ποια σχισμή να πω της γης. Σχεδιάζαμε και το δίκαιο της ίδιας χτυπάει. Με κυνηγούν να με σφάξουν. Η πυθία με δίκασε, με παίρνει. Αχ, δίφτυχη κυρά μου που έφτασες, ξέρω. Πού να φύγω, αχ, τρέχοντας ξέφυγα το θάνατο. Μόλις, κρυφά ήρθα, ξέφυγα. Στο βωμό Δέσποινα, πού αλλού? Τι θα κερδίσω έτσι? Δεν σκοτώνουν οι κέτες. Ο νόμος με σκοτώνει. Αν σε πιάσω στα χέρια, αν σε σύρουν. Με τα σπαθιά στα χέρια τρέχουν οι φωνιάδες. Έρχονται. Πάντως στο βωμό Δέσποινα, γρήγορα. Αν σε σκοτώσουν πάνω του, θα έμεινε πάνω του. Άντεξε Δέσποινα, αυτή είναι η μοίρα σου. Ταυρόμορφε Κηφισέ, οχιά γέννησες Δράκαινα, με κόκκινα αδίστακτα μάτια, τα αδίστακτα τολμά. Χειρότερη κι απ' της Γοργόνας το φαρμάκι. Με αυτό θα με φαρμάκωνε. Πιάστε την, πού είναι, να της πιάνουν τις πλεξούδες της του Παρνασσού τα γκράνια. Εκεί θα ρηχτεί, θα γκρεμιστεί από το βράχο. Καλή μοίρα είχα, πριν πάω στην Αθήνα να καθώ σε χέρια μητριάς. Εδώ μέσα σε δικούς μου ανθρώπους την είδα την κακία σου. Είδα τι εχθρός και συμφορά μου είσαι. Όπου κι αν πας τώρα, ούτε ναός ούτε βωμός του Απόλλωνα σε σώζει. Δεν σε λυπάμαι. Τον εαυτό μου λυπάμαι. Και τη μάνα μου λυπάμαι, ας λείπει. Πάντα καημός μαζί μου το όνομά της. Α, κοιτάξτε την. Κόλπο στο κόλπο. Ζάρωσε πάνω στο βωμό. Να μην πληρώσει τα έργα της. Μην τον νύχεις. Κάνε πίσω. Για το Θεό και το βωμό του. Και για μένα. Τίποτα ανάμεσα στο Θεό και σένα. Το σώμα μου του δίνω. Ιερό. Και το γιο του Θεού φαρμάκονες. Δεν είσαι του φίβου, του πατέρα σου είσαι. Πατέρα τον είχα, έτσι είναι. Τότε, τώρα εγώ. Εσύ όχι. Δεν τον σέβεσαι. Εγώ τον τιμούσα. Εχθρό της γενιάς μου σκότωνα. Δεν ήρθα με όπλα. Ήρθες και φωτιά έβαλες στο παλάτι του Ερεχθέα. Φωτιά με τι, με ποιους δαυλούς. Να μπεις να μου τα αρπάξεις. Απ' τον πατέρα μου, τη γη που απόκτησε. Πώς ο γιος Θεόλου, τη γη της Παλάντας. Με όπλα την έσωσε. Δεν είναι λόγια. Αυτός που βοηθάει δεν γίνεται αφέντης. Γι' αυτό θα με φαρμάκονες. Για να γλιτώσει, αν δεν γλίτωνες. Με φθονείς. Που βρήκα πατέρα και εσύ είσαι άκληρη. Και από άκληρες μάνες θα αρπάσεις τα σπίτια Δεν έχω μεράδι από τον πατέρα. Κοντάρι και ασπίδα. Αυτό το μεράδι σου. Φύγε από το βωμό. Είναι του φίβου. Τι μάνα σου θες να προστάσεις. Να με σκοτώσεις πήγες, θα σ' αφήσω. Εδώ αν θέλεις. Πάνω στο άσυλο.
Τι θα κερδίσεις, να πεθάνεις στο βωμό? Να τα στρέψω από φωνιά μου. Δεν τους όρισαν καλά οι θεοί τους νόμους τους. Δίχως σκέψη, δεν έπρεπε ο Θεός να δέχεται κακούργο στο βωμό του. Να τον έδιωχνε έπρεπε, χέρι φωνικό να μην άφηνε να τον αγγίξει. Μόνο τους δίκαιους να δέχονταν. Αναδικούνταν. Όχι το ίδιο εξεβείς και ο άδικος. Στάσου, μη. Άφησα το άδικο, βγήκα. Του φίβου η μάτισα. Του τρίποδα έπινε η διαλεκτή μέσα σ' όλες. Για σένα βγήκα, μη. Χαίρε μητέρα μου σεβάσμια. Κι ας μη με γέννησες. Λέγε με, χαίρομαι. Έμαθες ότι θα με σκότωνε με δόλο. Κι εσύ όμως σκληρός. Κάνεις ασέβεια. Η φόνη σαν να αντιχτυπώ, δεν κάνει. Άσχημα φαίνονται πάντα οι μητριές. Και τα παιδιά στις μητριές τους, όταν τα δικούν. Μη, εσύ μη. Φεύγοντας από εδώ για την πατρίδα. Συμβούλεψε. Τι να κάνω. Καθαρός να πας. Καλότυχος. Καθαρός είναι όποιος σκοτώνει το φωνιά του. Εσύ όχι. Άκου τα λόγια μου. Ό,τι κι αν πεις. Το καλό μου. Βλέπεις αυτό το πανέρι που κρατώ. Βλέπω. Παλιακούνια τυλιγμένη. Μέσα σε αυτό σε βρήκα. Νεογέννητο. Τι. Τώρα μου το πρωτολες. Μυστικό. Το φανερώνω. Πώς το κρύβες τόσα χρόνια. Ήθελε ο Φίβος να σε έχει στο ναό του. Τώρα δεν με θέλει. Πώς θα μάθω. Σου δείξε τον πατέρα σου. Σ' αφήνει να φύγεις. Πώς το φύλαξες. Ποιος το είπε. Ο Απόλλωνας τότε μου έβαλε την ιδέα. Να κάνω τι. Πες. Να το φυλάξω μέχρι σήμερα. Και καλό μου είναι. Ή κακό. Είναι τα σπάργανα που ήσουν τυλιγμένος. Σημάδια μου. Για τη μητέρα μου. Το θέλει ο Θεός τώρα. Όχι πριν. Καλότυχα σημάδια μου δίνει η σημερινή μέρα. Πάρτα και ψάξε τη μητέρα σου. Από άκρη σ' άκρη θα ψάξω παντού. Ασία και Ευρώπη. Αυτό θα το σκεφτείς ο ίδιος. Εγώ για χάρη του Θεού σε μεγάλωσα. Τώρα σου γυρνώ σαν τότε ο Θεός θέλησε να φυλάξω. Χωρίς να το πει. Το γιατί δεν το ξέρω. Κανείς δεν ήξερε ότι τα είχα. Ούτε που τα άκρυβα. Χαίρε. Σαν μάνα σε φιλώ. Άρχισε τώρα, ψάξε. Πρώτα δω αν σε γέννησε ντόπια και σ' άφησε. Ύστερα Ελληνίδα. Από μένα και το Φίβο που σε φρόντισε, όλα τα ξέρεις. Σημάδια. Δακρύζω να σκέφτομαι τη μητέρα μου. Στα κρυφά ζευγάρωσε. Με γέννησε κρυφά. Κρυφά μ' άφησε στο ναό και στο βυζί δεν έρχεσαι. Καλός ο Θεός μαζί μου. Βαριά η μοίρα μου όμως. Χωρίς όνομα. Στο ναό του Φίβου μεγάλωσα δούλος. Όσο καιρόν έπρεπε να είμαι στην αγκαλιά της μάνας μου. Να χαίρομαι. Μήτε το γάλα της, μήτε τα χάδια της. Τα στερήθηκα. Και η ίδια τα πάθη μου έπαθε. Της έχασε τις χαρές μου. Τώρα το πανέρι τούτο με τα σπάργανα, ας το προσφέρω στο Θεό. Ό,τι δεν θέλω ας μην το βρω. Αν δούλας γιος έτυχα, να μην έχω μητέρα. Να μην ξέρω, χειρότερο είναι να έχω. Φίβε Θεέ, στο ναό σου το αποθέτω. Κάνω, έπαθα στη Θεία Θέληση ενάντια που μου έδωσε σημάδια της μητέρας μου. Πρέπει να δω, να τολμήσω, το πεπρωμένο μου όποιο κι αν είναι, δεν το ξεφεύγω. Να δω τι σημάδια μου έχεις κρυμμένα και ό,τι αγαπώ μου φύλαξες. Για δες, λεκτό και στρόγγυλο. Το τύλιγμά του από Θεόθαρης και είναι. Δεν πάλιωσε. Ούτε μούχλα στα πλεκτά μέσα. Και τόσα χρόνια πέρασαν ανάμεσα. Βλέπω. Ανέλπιστο βλέπω. Πάψε. Πολλά έμαθες πριν. Άσε. Μη μου λες. Αυτά μείνουν. Βλέπω το κάνιστρο που σε έβαλα τότε. Σε ένα γέμο. Νιογέννητο. Στη σπηλιά του Κέκροπα. Στις μεγάλες πέτρες. Τον αφήνω το βωμό και κατεβαίνω. Πιάστε την! Θεότρελη είναι, πήδηξε το, άφησε το άσυλο. Δέστε τη στα χέρια. Και σφαγμένη δεν τα αφήνω. Ούτε εσένα, ούτε αυτό και τα σπάργανα. Τρελή είναι. Με τα λόγια με πιάνει. Δεν είμαι. Γιος μου είσαι. Μάνα σου είμαι. Εγώ, που φωνιάς μου έγινες. Γιος μου είσαι. Ό,τι ακριβό για μια μητέρα. Σταμάτα τους δόλους. Θα σε πιάσω για καλά εγώ. Πιάσε με. Αυτό θέλω, γέ μου. Άδειο είναι το κάνιστρο ή κρύβει. Τα ρούχα που σε τύλιξα τότε. Πες τα. Ένα-ένα. Πριν τα δεις. Κοίταγε. Ήφασμα που ήφανα μικρή ακόμα. Τι ύφασμα. Πολλά υφαίνουν οι κοπέλες. Δεν το αποτελείωσα. Σαν δοκιμή του αργαλιού είναι. Τι σχέδιο. Έτσι δεν θα με γελάσεις. Γοργόνα και ντυτή στη μέση.
Θεέ μου, ποια μοίρα με κυνηγάει. Φίδια στην ούγκια ολόγυρα, όπως η ασπίδα της παλάτας. Να το, αυτό είναι. Μαντίες βρίσκουμε. Αχ, δοκιμές του αργαλιού μου τότε, κοριτσίστηκες. Υπάρχει άλλο σχέδιο ή μόνο αυτό πέτυχες? Δράκοντας, με χρυσή γενιάδα, δώρο της Αθηνάς να στολίζουν τα τέκνα. Μνήμη το ερυθρόνιο. Το χρυσάφι τι να κάνει, τι χρειάζεται? Να το βάζουν τραχηλιά, γέ μου, στο μωρό. Αυτά υπάρχουν. Το τρίτο να μάθω. Στεφάνη Ελιάς, δέντρο που πρωτόφερε στην Αθήνα η Παλάδα. Αυτό όσο υπάρχει δεν μαραίνεται. Φουντώνει. Από αθάνατη ελιά είναι κομμένο. Μάνα, γλυκιά μου μάνα, σε βλέπω. Χαρούμενοι λάμπες. Στα χέρια σε πάω. Αν έρχεστε, σε βρήκα. Στη γη με τους νεκρούς σε νόμιζα. Με την Περσεφόνη. Μάνα μου γλυκιά, στην αγκαλιά σου, ζωντανός από το θάνατο. Ουρανέ και θέρα, τη φωνή να βγάλω, να βοήξω. Από πού η χαρά η απρόσμενη, από πού η χαρά. Τα πάντα μπορούσαν από το νου μου, μητέρα. Αυτό όχι. Ακόμα τρέμω. Μήπως δεν με έχεις, έχοντας. Είχα χάσει την ελπίδα, από χρόνια. Πυθία, ιερή Πυθία, από πού, από ποιον πήρες το βρέφος μου στην αγκαλιά σου. Ποιο χέρι το έφερε στο σπίτι του Φίβου. Χέρι Θεού, ευτυχισμένοι από τώρα όσοι άτυχοι πριν. Γέ μου, με κλάματα σε γέννησα, με σπαραγμό σου αποχωρίστηκα τότε. Τώρα στην αγκαλιά σου ξεψυχώ, μακαρισμένη είμαι. Ό,τι νιώθω λες, τα λόγια μου λες. Δεν είναι άτυχη, έχω γιο, το σπίτι μου γεμίζει, η χώρα μου έχει βασιλιά, σαν να νιώνει ρεχτές και πάνω από τη γενιά μου ξενύχτωσε. Ο ήλιος μας κοιτάζει. Μητέρα, να ήταν και ο πατέρας εδώ να χαρεί. Τη χαρά που σας έδωσα. Γέ μου, τι λες. Αχ, πώς φανερώνομαι. Πες τι. Άλλος ο πατέρας σου. Νόθο με γέννησε η παρθενιά σου. Χωρίς λαμπάδες και χορούς το σμίξιμό μου. Γέ μου, χωρίς σε γέννησε. Από γενιά ταπεινή είμαι. Ποια? Το ξέρει η Αθηνά, η Γοργοφόνη. Τι θα πει? Αυτή που θρονιάζει στους ελαιόφυτους βράχους της Αθήνας. Δεν τα λες καθαρά, μου τα στρίβεις. Κοντά στην αειδονόλαλη πέτρα, με το Φίβο. Γιατί αναφέρεις το Φίβο? Εκεί κρυφός μίξα μαζί του. Και στο 10ο μήνα μπαίνοντας, κρυφοπονώντας, σε γέννησα. Πες, δόξα και χαρά μου. Κρυφά απ' τη μάνα μου. Αυτά τα σπάργανα, κοριτσίστικες δοκιμές. Μαθαίνοντας, σε τύλιξα. Χωρίς να σε βυζάξω, χωρίς να σε λούσω, στα ράμφη πουλιών σε έριξα. Στον άδει. Δεινό άντεξες. Ο φόβος. Με πήρε ο φόβος. Και την ψυχούλα σου άθελα την πέταξα. Κι εγώ εσένα. Παραλίγο. Όχι. Δυνάτα τότε από το Θεό και τα τωρινά γέ μου. Γυρνάμε πέρα δόθε, από τη συμφορά στην ευτυχία. Αλλάζουν οι άνεμοι. Ας σταματήσουν τώρα. Αρκετές οι συμφορές. Ούριος γέ μου. Ο θνητός να μην πει ότι υπάρχουν αδύνατα. Ας δει τι γίνεται. Τύχη. Μοίρα που μεταβάλλεις τα ανθρώπινα από το δεινό στο θαύμα. Σε ποια κόψη ξηραφιού με έφτασες. Φωνιάς να γίνω της μητέρας μου. Να πάθω. Μέσα σε μια μέρα όλα αυτά. Αγαπημένο έβριμα, σε βρήκα μητέρα. Για τη γενιά μου περήφανος. Θέλω μόνο να πω. Έλα. Κρυφά να σου το πω. Μεταξύ μας. Για τους άλλους σκοτάδι. Κοίτα. Μήπως σαν κορίτσι όπως γίνεται. Πήγες κρυφά και έπειτα το ρίχνεις στο Θεό. Μήπως με λες του Φίβου και δεν είμαι. Να μην έχω στίγμα. Μα τη Θεά Αθηνά γέ μου. Τη νίκη που πολέμησε τους γίγαντες δίπλα στο Δία. Κανένας θνητός δεν είναι πατέρα σου. Ο Φίβος είναι που σ' ανάθρεψε. Πώς τότε το γιο του δίνει γιο σε άλλον πατέρα. Πώς με είπε παιδί του Ξούθου. Παιδί του Ξούθου. Όχι. Δικό του είσαι και σε κάνει δώρο. Ο φίλος μπορεί να δώσει το φίλο του γιο και νοικοκύρη. Μπερδεύομαι. Μαντεύει σωστά ο Θεός ή δεν μαντεύει. Να σου πω τι φως ήρθε στο νου μου. Αν φανερωνώσουν γιος του, ούτε πατρικό όνομα, ούτε βασίλειο ολόκληρο θα έπαιρνες. Πώς, αφού κρυφά σε γέννησα και στο φόνο σε έριξα.
Ο Φίβος για καλό σου σε όρισε σε άλλον πατέρα. Τα σκέφτομαι αυτά, δεν τα παίρνω αψήφιστα. Θα πάω στο μαντίο. Θα ρωτήσω το Φίβο αν είμαι γιος του ή είμαι θνητού. Γιατί όμορφη! Πάνω στη στέγη του μαντίου, κοίτα! Σαν ήλιος! Να φύγουμε, μητέρα. Να μην αντικρίσουμε το Θεό, δεν πρέπει. Μη φεύγετε. Δεν είμαι εχθρός σας, φίλος σας είμαι. Και εδώ και στην Αθήνα. Η Αθηνά είμαι, η Παλάδα. Ο Απόλλωνας με στέλνει. Δεν έκρινε να έρθει ο ίδιος, μήπως ακούσει εις βάρος του για το τότε, στις μεγάλες πέτρες. Με στέλνει να πω τα λόγια του. Ότι η Κρέουσα σε γέννησε με πατέρα το Φίβο. Ότι σε έδωσε όπου σε έδωσε, όχι σαν γονιό σου, αλλά σε παλάτι να μένεις. Αλλά καθώς το πράγμα χάλασε στον δρόμο, φοβήθηκε μη γίνει ο καθένας σας φωνιάς του άλλου. Και τα έφερε έτσι και σας έσωσε. Δεν ήθελε να σας τα πει εδώ. Στην Αθήνα ήθελε να σε φανερώσει πως είσαι γιος του και της Κρέουσας. Να τελειώσω τώρα. Ακούστε τους χρησμούς του Θεού που για χάρη του ήρθα. Κρέουσα, πάρε το γιο σου και τράβα στην Κεντροπία και να του δώσεις το θρόνο. Απ' τη γενιά του ερεχθέα είναι και στη χώρα μου να βασιλέψει. Το δίκαιο και ένδοξος να γίνει. 4 γιους θα κάνει, αρχηγούς των φυλών που κατοικούν γύρω στο βράχο μου. Και των γιών του η γη μετά, όταν έρθει ο καιρός της μοίρας, θα πάνε στα νησιά των Κυκλάδων και στα αντίπερα κρογιάλια πόλεις θα χτίσουν. Και δύναμη θα δώσουν στη χώρα μου και στο κράτος μου. Θα κατοικήσουν αντικριστά στους κάμπους Ασίας και Ευρώπης και Ίωνες θα τους λένε, από το όνομά του. Και δόξα θα πάρουν. Και εσύ με τον Ξούθο θα κάνετε τον δώρο και από αυτόν θα δοξαστεί η Δωρίδα και τον Αχαιό. Αυτός θα βασιλέψει στην παραλία του Ρήνου, στη γη του Πέλοπα. Και ο λαός από αυτόν θα πάρει το όνομα. Αχαιοί θα λέγονται. Όλα καλά ο Απόλλωνας τα έκανε. Γέννησες εύκολα και κρυφά. Το παιδί σου που έριξες κλεισμένο στα σπάργανα βρέφος, πρόσταξε τον Ερμή να το πάρει, να το φέρει εδώ. Και το έδωσε, το μεγάλωσε. Δεν άφησε να βγει η ψυχή του. Και τέλος, Κρέουσα, μη λες πως είναι γιος σου ο Ιωνας. Άσε τον Ξούθο να χαίρεται. Έχεις το αγαθό σου, πήγαινε. Να ευτυχείτε. Τελείωσαν τα δεινά σας. Μοίρα σας καλή στο εξής προματεύω. Αθηνά Παλάδα, του δίε του μέγιστου, σε πιστεύω. Είμαι του Φίβου. Και της Κρέουσας είμαι. Αυτό το πίστευα και πρώτα. Κι εγώ Παλάδα Αθήνα. Δόξα να έχει ο Φίβος και οι έγνοιες του που φανερώνει το γιο μου. Κι αυτές τις πύλες του ναού τις σέβομαι τώρα. Όχι σαν πρώτα. Κρεμιέμαι ολόχαρη από τις κρικέλες της πόρτας, ευγνωμονώ και δοξάζω. Χαίρομαι γι' αυτό. Χρονίζουν κάπως οι θεοί, αλλά όλα το τακτοποιούν. Γε μου Ιωνα, για το παλάτι τώρα. Πηγαίνετε, σας συνοδεύω. Φύλακα στο δρόμο μας. Και προστάτης της χώρας. Στο θρόνο του γενάρχη ανέβα. Άξιος ο θρόνος μου. Yeah.